Ρώταγε μια στιγμή τον εαυτό σου: γιατί να σε ακούσει ο σκύλος σου? Αν η απάντηση που σκέφτηκες είναι επειδή τον αγαπάω, τον φροντίζω, του αγοράζω την καλύτερη τροφή αλλά και παιχνίδια, τότε έχω δυσάρεστα νέα για σένα. Μιας και αυτά δεν αρκούν για ένα σκύλο ώστε να σε σέβεται και κατ' επέκταση να είναι συνεργάσιμος. Πότε ήταν η τελευταία φορά που αφιέρωσες ποιοτικό χρόνο με το σκύλο σου, και δεν εννοώ να είδατε μια σειρά μαζί στον καναπέ του σπιτιού σας, ούτε την καθημερινή του βόλτα που στην τελική του τη χρωστάς. Εννοώ πότε ήταν η τελευταία φορά που σκέφτηκες: θέλω να μάθω κάτι στο σκύλο μου για την ενίσχυση της σχέσης μας αλλά και της επικοινωνίας μας. Είσαι σίγουρη ή σίγουρος ότι η δικιά σου γλώσσα του σώματος ήταν σωστή σε σχέση με αυτό που του ζήτησες? Ή μήπως έδωσες λάθος ή ακόμα και αντίθετα μηνύματα? Ο σκύλος σου πρέπει να βρει ένα στιβαρό κίνητρο για να σε ακούσει πέρα από όλα τα προηγούμενα. Πρέπει να μπορείς, πέρα από το να τον καθοδηγείς σωστά σε κάθε διαδικασία, να μπορέσεις να τον εμπνεύσεις με απλά λόγια, να τον κάνεις να θέλει να προσφέρει κάτι για σένα, χωρίς να το επιβάλλεις με φωνές, βία ή άλλες ξεπερασμένες μεθόδους. Αυτό από σένα απαιτεί το χρόνο σου, τη διάθεσή σου, πλάνο, αλλά σίγουρα υπομονή και επιμονή. Αν θέλεις πραγματικά να μάθεις το σκύλο σου αλλά και τι προσπαθεί να σου επικοινωνήσει, έλα να ξεκινήσουμε μαζί στη Σχολή Εκπαίδευσης Σκύλων Dogdom για να σου δείξουμε όλα όσα χρειάζεται να ξέρεις για να τον καταλαβαίνεις σωστά.